Bachelor party τρελό! Άντε μαλάκα, 4,5 ωρίτσες μόνο, μια χαρά το κάναμε. Φίλε, άμα είναι ο pilot, άμα είναι Ρε Χριστάρα, πιάσε το σακβάγιας, μαλάκα. Έγινε, παιδιά. Άντε ρε, έλα μέσα. Για τα ξέρω την φορά. Ναι, όχι, δεν τα έχω βγάλει, ρε, κάτσε. Φίλε, αυτά είναι ρε φίλε. Κάνουμε Bachelor. Άντε, ελάτε μέσα, ωραία. Έτσι, κλείσε για την πάση. Άντε ρε, τώρα άρχισε το γλέντι. Για μας. Αυτά είναι. Οι άλλοι που είναι? Οι άλλοι είναι στο Λαμαρόν. Θα πάμε να τους βρούμε μετά, έτσι. Θα τους πάρω τηλέφωνο. Ναι, μόνο, εντάξει. Οκ. Λοιπόν, πάμε στο ανακατούρμα και την κάνουμε. Άντε μαλάκα, γρήγορα να φύγουμε, έχουμε αργήσει. Σβέλτα, Κατουργέται ρε. Τόσα έπιανα μέχρι τώρα. Τι ήπιαμε. Θα πιούμε ακόμα. Τι κάνετε κύριε, τι κοιτάτε έξω? Αλλά ρε μαλάκα, δεν άκουσες τίποτα. Όχι ρε, μέσα κοίτα τώρα γιατί έγινε. Μια φωνή, δεν ξέρω, πολύ δυνατή ρε μαλάκα. Εγώ δεν βλέπω τίποτα πάντως. Ένα κατσουρίνι. Δεν ξέρω μαλάκα, έχει σκοτάδι όμως, δεν βλέπω, δεν ξέρω. Ένα σφίγγα. Τη σφίγγα ρε, μιλάμε με μια δυνατή φωνή ρε μαλάκα. Κάτσουμε ένα χτύμα να Αυτό φτιάξει. ήταν κραυγή. Ναι. Δεν ήταν κραυγή. Δεν κάνω πλάκα ρε μαλάκα. Ανακύλε εδώ πέρα. Τέλος πάντων, να την βάλω να πιούμε ρε. Να πιούμε ρε φίλε, να πιούμε. Πού το πάμε όλα. Πάρε έτσι. Ρε τι ώρα είναι? Δεν παίρνεις τον Κώστα τηλέφωνο, για δες φίλε. Σώμα σύνθεση. Τσάμα. Για δοκίμασα ρε και εσύ να πάρεις. Τέλος πάντων, αλλά κάτσε να πάρω και τον άλλο. Κάνε να πατήσει αυτός. Τσάου. Μαλάκα, στείλεις, πάμε να στείλεις. Τίποτα. Τίποτα ρε μαλάκα. Τίποτα, να πω τίποτα. Μαλάκα, θα τους ξαναπάω να δω τι γίνεται τώρα. Πάρε τώρα, τις ώρα καθόμαστε εδώ πέρα. Άντε, πάρε. Τι ήταν αυτό ρε? Δεν ξέρω ρε φίλε. Ρε τι ήταν αυτό ρε? Πήγαινε θες μαλάκα. Τρελαθικές. Πήγαινε, σήκω. Πάρε και το φακό από εκεί. Πάω. Ήρεμα, ήρεμα. Τι ήρεμα ρε μαλάκα? Δεν ξέρω ρε φίλε, δεν ξέρω. Κάτι έξω, κάτι έξω! Ρε μαλάκα, τι ήταν αυτό ρε? Δεν ξέρω ρε φίλε, κάτι είδα έξω και δεν κατάλαβα. Μαλάκα, τι ήταν πάντως? Δεν κατάλαβα τι είναι. Κάτι ήταν μαλάκα, δεν ξέρω μα. Μα, τι να... Έχεις κλειδώσει πάνω ρε? Δεν έχω κλειδώσει τίποτα. Πήγαινε κλείδωσε. Έχεις κλειδώσει ρε μαλάκα. Πήγαινε κλείδωσε. Ανάψε το φως ρε. Μαλάκα δεν ανάβει. Δεν είναι αυτό κορμά. Έλα. Σιγά. Δουλεύει. Σιγά. Σιγά. Δεν βλέπω τίποτα ρε. Ανέβα πάνω λίγο ρε. Μα αν ανεβούμε, τι γίνεται πάνω ρε? Ανέβα πάνω και κλείσει την πόρτα. Τρέξτε! Τρέξτε! Ανοίξτε τη ρε! Γρήγορα! Γρήγορα! Ανοίξτε το! Άντε βάλε μπρος ρε! Βάλε μπρος! Γρήγορα! Πάμε. Ω μαλάκα!
ξέρω.